Τέσσερις παιδιά και ο μήνας. Τέσσερις Μαρτίου, κλείνουμε την εβδομάδα. Και έχουμε και τριήμερο, να μην ξεχνάμε. Έχουμε και τριήμερο, βεβαίως. Άρα επιστρέφουμε ζωντανά την Τρίτη. Αλλά αφού είναι και Παρασκευή, ξέρετε τι σημαίνει κάθε Παρασκευή πρωί. Την πιο γλυκιά καλημέρα έχουμε. Τον Παπα Χρήστο μας, παρακαλώ, δώστε μου το. Καλημέρα! Καλημέρα! Καλημέρα σε όλους. Καλημέρα, Ελπιδάκη. Καλημέρα σε όλους. Τι να πω τώρα εγώ. Τι να πω που μου λείψατε, γιατί μια εβδομάδα δεν βγήκαμε. Έτσι, γιατί την προηγούμενη Παρασκευή δεν βγήκαμε ζωντανά, λόγω της επικαιρότητας, λόγω του πολέμου. Σήμερα ακούμε την καλημέρα σας μετά από 2 εβδομάδες. Και Πάπα Χρήστο μου, πραγματικά, τι γίνεται σε αυτόν τον κόσμο? Τι γίνεται? Δηλαδή το αγαθό που το θεωρούσαμε εμείς ότι το έχουμε δηλαδή σε αυτή την εποχή, την ειρήνη, και δεν πρόκειται να την διαταράξει κανείς, τώρα βλέπουμε να διαταράσσεται μέσα στην Ευρώπη. Μέσα στην Ευρώπη, στην αυλή της Ευρώπης. Βέβαια. Τι γίνεται? Στην καρδιά της Ευρώπης, στην καρδιά της Ευρώπης, και γίνεται τόσο σκληρά, γίνεται τόσο αίμα, καταστρέφονται τα πάντα. Και λέω, ρε παιδιά, τι γίνεται? Έχει τόση αξία το συμφέρον του καθενός που πρέπει να καταστρέψει τους πάντες για να κερδίσει αυτός? Τρελαίνομαι, χάνεται η ψυχή μου, χάνεται το μυαλό μου. Να τα σκέφτομαι και τελειωμό δεν έχει. Και νομίζω ότι και άμα σκεφτούμε λίγο πίσω-πίσω, μια δεκαετία ολόκληρη, πόσες φορές το ζήσαμε αυτό τον εφιάλτη? Πόσες φορές, γιατί είδαμε βομβαρδισμούς, είδαμε πρόσφυγες, είδαμε σπίτια να καίγονται και να καταστρέφονται, είδαμε ανθρώπους να σφάζονται μεταξύ τους. Και λέω, κάτι δεν κάνει καλά η ανθρωπότητα. Μάλλον κάτι όμως δεν κάνουμε καλά και όλοι μας. Διότι είμαι από αυτούς που δεν θέλω απλά να γίνει αυτό θέαμα στην τηλεόραση. Ξέρεις, Ελπιδάκη μου, μπορεί και να το έχουμε συνηθίσει να το απολαμβάνουμε σαν ένα σύριαλ στην τηλεόραση. Δηλαδή, πόσους νεκρούς είχαμε σήμερα, πόσες σπίτια καταστράφηκαν, τι ωραίες εικόνες μας στέλνουν. Ρίχνουμε και κανένα δάκρυ. Αλλά δεν περνάμε ένα βήμα παραπέρα να πούμε, ρε εσύ, αν δεν αρχίσουμε να σκορπάμε και να ζούμε αγάπη και ειρήνη και ομορφιά μέσα μας και να νοιαζόμαστε ο ένας τον άλλον, δεν θα σταματήσουν οι πόλεμοι. Είμαι από αυτούς τους ρομαντικούς που πιστεύω ότι όσο περισσότερη αγάπη σκορπίσουμε οι άνθρωποι, όσο περισσότερη ομορφιά ζήσουμε μέσα μας, αλλά και αυτή την ομορφιά την έχουμε και για τους άλλους. Δεν την έχουμε για μας μόνο. Αν έτσι ζήσουμε, τότε θα πάψουμε, υπάρχουν οι πόλεμοι. Έλεγε ο Άγιος Ιουστίνος ο Πόποβιτ, όταν λέει ακούω για πόλεμο, εγώ τρέχω να κάνω μία λειτουργία. Τρέχω να κάνω μία λειτουργία. Για να σκορπίσω ειρήνη και αγάπη μέσα μου, να γεμίσω ειρήνη και αγάπη μέσα μου και να τη σκορπίσω στους γύρω μου και γύρω μου στους παραπέρα και οι παραπέρα στους παραπέρα, και να φτάσει η αγάπη και η ειρήνη να απλωθεί σε όλο τον κόσμο. Πόσο στεναχωριόμαστε όλοι. Όλοι πραγματικά, όλη η ανθρωπότητα, δεν νομίζω να υπάρχει κάποιος που να μην στεναχωριέται με αυτά που βλέπει. Έτσι, να βλέπουμε οικογένειες, να βλέπουμε παιδάκια να μένουν στους δρόμους, να προσπαθούν να φύγουν μακριά. Μέσα στο κρύο, μέσα στην παγωνιά. Έτσι. Και άκουσα προχθές χωρίς τίποτα. Άκουσα προχθές μια οικογένεια να λέει, και επειδή είχαμε να περπατήσουμε πολύ, μιλάμε για 100 χιλιόμετρα, 80 χιλιόμετρα για να φύγουν από τα σημεία που πέφτουν οι βόμβες, για να περπατήσουμε πολύ, λέει, ντυθήκαμε ελαφριά. Ναι, αλλά τώρα εδώ που ήρθαμε παγώνουμε, διότι το χιόνι έπεφτε. Δηλαδή δεν είναι απλά τα πράγματα. Έτσι. Δεν είναι απλά τα πράγματα. Και πρέπει να τους σκεφτούμε
και πρέπει και να φωνάξουμε δυνατά. Όχι άλλους πολέμους, φτάνει εδώ να σταματήσουν. Ο άνθρωπος έχει μυαλό να σκεφτεί και να διεκδικήσει αυτά που του ανήκουν, αυτά που νομίζει ο ίδιος, με λόγια, με κουβέντα, ακριβώς, με συζήτηση. Ακριβώς. Ακριβώς. Εν έτη 2022 δεν γίνεται να βλέπουμε τέτοιες καταστάσεις. Μες στην Ευρώπη δεν γίνεται. Πραγματικά είναι συγκλονιστικό. Στην καρδιά της Ευρώπης, στην καρδιά. Είναι συγκλονιστικό. Στο κέντρο εδώ. Είναι όντως. Και φοβάμαι ότι αν δεν βάλουμε φωνή, αν δεν το σταματήσουμε, το κακό μπορεί να πλώσει πολύ. Και να αρχίσουν η φωτιά να μας καίει όλους. Δεν θέλει πολύ η τρέλα τον ανθρώπο. Σκεφτόμαστε όλοι και λέμε πόσο τρελός μπορεί να ήταν ο Χίτλερ που αιματοκύλησε την ανθρωπότητα ολόκληρη. Να, το είδαμε πόσο τρελός μπορεί να ήταν. Είδαμε και το βλέπουμε πόσο τρελός μπορεί να ήταν. Και οδήγησε όλους τους λαούς της Ευρώπη, πέρασε πάνω από όλους τους λαούς της Ευρώπης η φωτιά και η καταστροφή. Και αντί τα αγαθά να τα ζούμε και να τα απολαμβάνουμε, τι ωραία βγήκε ο ήλιος, τι όμορφο πράγμα ο ήλιος, τι χαρά, τι ζεστασιά, τι συναισθήματα υπέροχα που μας γεννάει. Αντί να ζούμε αυτά, εμείς καταστρέφουμε. Δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα από τον πόλεμο και κυρίως τον εμφύλιο πόλεμο. Εκεί που ζούσαν αρμονικά μαζί, έχουν λίγα χρόνια τώρα, τους βάλανε φωτιές, ο ένας εναντίον του άλλου, και βρήκε την αφορμή και ο άλλος να πει εδώ τώρα θα σας δείξω εγώ, γιατί εγώ έχω πολλές βόμβες. Ναι. Και τις πήρε τις βόμβες, ναι, και πάει και τις σκορπάει. Λες και είναι οι βόμβες τραχάλια, χωρίς να σκέφτεται ότι κάθε βόμβα κάτι καταστρέφει. Βέβαια. Σπίτια, περιουσίες, εργασίες, τα δημόσια πράγματα, αγαθά, δεν έχουν, λέει, ρεύμα, δεν έχουν θέρμανση, δεν έχουν νερό να πιούν, δεν έχουν φαΐ να φάνε, δεν έχουν τόπο να κρυφτούν. Φρικτό. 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 Πώς είπες, εν έτη 2022, εκεί που ο πολιτισμός έπρεπε να κυριαρχεί των πάντων, ο πολιτισμός μας έπρεπε να κυριαρχεί των πάντων. Ποιος πολιτισμός τώρα? Τι από όλα αυτά μπορεί να λεχτεί πολιτισμός? Εμάς εδώ στην Κύπρο μας ξυπνάει και μνήμες, ξέρετε, Παπαχρήστο μου. Δεν πάνε πολλά χρόνια. Ξέρουμε τι θα πει πόλεμος, ξέρουμε τι θα πει προσφυγιά. Και τι ζείτε ακόμα. Άλλη ιστορία αυτή. Άλλη ιστορία αυτή. Τι γίνεται εδώ πέρα? Ωραία, η Ευρώπη ολόκληρη συσπυρώθηκε εναντίον αυτού που επιτίθεται. Εδώ κοιμούνται. Μάλιστα. Δεν πειράζει. Χάθηκαν σπίτια, περιουσίες, χάθηκαν κομμάτια, χάθηκε η γη πατρική. Γη που την είχατε από παππούδες και από γιαγιάδες. Χάθηκαν οικογένειες, χάθηκαν παλικάρια. Δεν τρέχει τίποτα. Τίποτα. Να, αυτές οι αδικίες γεννούν τους πολέμους. Αυτές οι αδικίες που σκορπάμε δεξιά και αριστερά γεννάνε και φράζουν τα καζάνια των πολέμων, και έρχεται η ώρα που σκάνε και όποιον βρει η λαϊκή φράση και όποιον πάρει ο χάρος. Μάλιστα. Και παίρνει πολλούς ο χάρος αυτή τη στιγμή. Πολλούς. Και βασανιστικά τους παίρνει. Να πλώσουμε λοιπόν ειρήνη, να πλώσουμε αγάπη, να ζήσουμε την ειρήνη και την αγάπη μέσα μας και να μην κοιτάμε κι εμείς την αδικία απέναντι στους φίλους μας, απέναντι στους συγγενείς μας, απέναντι στους ανθρώπους μας. Όχι,
να γίνουμε τίμοι, να γίνουμε ωραίοι, να γίνουμε άνθρωποι με πολιτισμό, άνθρωποι με περιεχόμενο. Να χαίρεται ο γείτονας που μας έχει. Να χαίρεται ο συνάδελφος τη δουλειά που μας έχει. Τι ωραίο. Να χαίρεται η σύντροφό μας που μας έχει. Να χαίρονται τα παιδιά που έχουν εμάς γονείς. Διότι η κακία μπορεί να βασανίζει τα δικά μας παιδιά, το ζω στην εξομολόγηση. Πόσες φορές μου έρχονται παιδιά που λένε «Ο άνθρωπο μου, γιατί ο παπάς μου με βασανίζει έτσι, γιατί η μαμά μου με βασανίζει έτσι, γιατί στο σπίτι μου να μην υπάρχει καθόλου ειρήνη, καθόλου αγάπη, καθόλου γαλήνη, καθόλου πολιτισμός. Θα κάνω, λέει, στο σχολείο αυτά για πολιτισμό, με διδάσκουν πολιτισμό και εγώ δεν το έχω ούτε στο σπίτι μου, ούτε στην γειτονιά μου, ούτε στους φίλους μου, ούτε στο σχολείο μου, ούτε στην κοινωνία, ούτε παντού. Ποιος πολιτισμός λοιπόν, ποια ειρήνη, ποια αγαπά, ποια. Ναι, να τα ζήσουμε λοιπόν και να τα χαρίσουμε στους ανθρώπους. Έτσι ακριβώς. Να τα χαρίσουμε. Έτσι ακριβώς. Να τα χαρίσουμε, καρδούλα μου, να τα χαρίσουμε. Εύκολο είναι να τα ζήσουμε. Να τα ακόμα μου, πιο εύκολο αν τα ζήσουμε, αγάπη. Να τα χαρίσουμε. Έτσι, αγάπη και μόνο αγάπη και προσευχόμαστε όλο αυτό να λήξει γρήγορα. Να λήξει όσο πιο σύντομα να, γίνεται. Να λήξει τώρα να λήξει. Τώρα, αυτή τη στιγμή. Έτσι, αυτή ακριβώς. τη στιγμή. Και ας κουβεντιάζουμε μετά όσο θέλουν και ας πούμε ό,τι θέλουν. Δικά τους δουλειά είναι. Αλλά δικιά μας δουλειά είναι να απαιτήσουμε σταματήστε τώρα. Τώρα γιατί είναι και χειμώνα. Τώρα γιατί το κρύο θα βασανίσει κόσμο και κοσμάκι να έχεις μείον 20 βαθμούς στον τόπο σου και να μην έχεις ούτε ρεύμα ούτε θέρμανση και να ζεις στον δρόμο και να μην έχεις ούτε σπίτι, ούτε καλύβα, ούτε κάπου να κρυφτεί. Τι πιο βασανιστικό, τι πιο φρικτό. Έτσι ακριβώς. Παπαχρήστο μου, σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ για ακόμα μια Παρασκευή. Εντάξει, όλα αυτά που έχουμε συζητήσει σήμερα είναι όντως στενάχωρα. Είναι συγκλονιστικά όλα αυτά που συμβαίνουν βεβαίως στις τελευταίες μέρες. Είναι πρωτοφανή, δεν πιστεύει κανείς ότι υπάρχει ένας πόλεμος τώρα, όπως έχετε αναφέρει και εσείς, στην καρδιά της Ευρώπης. Ότι πεθαίνει κόσμος από τι, από πόλεμο. Ναι, τη 2022. Δηλαδή δεν μπορεί κανείς να το συλλάβει αυτό. Προσευχόμαστε. Και να φωνάξουμε ακόμα πιο δυνατά. Έτσι, ακριβώς. Γιατί δυστυχώς έχουν και πυρηνικά αυτοί. Ναι. Δεν ξέρω τι μυαλά που βαλάνε πλέον. Όλοι έχουν και πυρηνικά. Και τα πυρηνικά δεν είναι αστείο παιχνίδι. Και οι βόμβες δεν είναι αστείο παιχνίδι. Ακριβώς. Παιχνιδάκι. Που πήραμε από το μαγαζί το μικρό παιδάκι και παίζει. Αυτοί έτσι τα βλέπουν μάλλον. Σαν παιχνιδάκι που παίρνουν τα μικρά παιδιά και παίζουν. Άντε λοιπόν, άντε αγάπη, άντε χαρά, άντε ειρήνη, άντε. Έτσι, άντε ακριβώς. Σας ευχαριστούμε την αγάπη μας. Να περάσετε όμορφα για το τριήμερο, να είστε καλά. Αγαπώ σε Κύπρος. Εγώ να δείτε πόσο σας αγαπώ. Και να σου πω και ένα ωραίο, σας κλείσω με το ωραίο. Έβγαλα εισιτήριο για Κύπρο. Πότε. Στο κρατάω έκπληξη. Δεν μου το λέτε. Εντάξει, θα το μάθω εγώ και θα το αναφέρω. Έβγαλα εισιτήριο για... Μια εβδομάδα στην Κύπρο. Τέλεια, σας περιμένουμε. Την αγάπη μου. Λοιπόν.